Πρώτα να ευχαριστήσω την δράση και τον Στέφανο τον Μάνο για την τιμή που μου έκανε να με συμπεριλάβει στους σημερινούς ομιλητές και βέβαια όλους εσάς που θα ανεχτείτε εμάς τους ομιλητές να συζητήσουμε ένα θέμα που βέβαια είναι πολύ σημαντικό και κρίσιμο για μας. Θέλω να ξεκαθαρίσω ότι δεν είμαι κομματικός τέλεχος της δράσης. Είμαι προσωπικός φίλος του Στέφανου του Μάνου. Έχω μια βαθιά φιλία πολλών ετών και θεωρώ τιμή μου που κάθε φορά που έρχεται βρίσκουμε τον χρόνο να μιλήσουμε μαζί για τα θέματα που μας απασχολούν από κοινού. Θα έλεγα μάλιστα ότι προβληματίζομαι πολύ σοβαρά να τον ψηφίσω κιόλας. Αρκεί να καταλάβω ότι σαν απλός ψηφοφόρος που είμαι και δεν έχω αξίωμα, δεν αντιστάζω να πω ότι θα ήθελα να καταλάβω ότι προεκλογικά θα υπάρχει κάποια προεκλογική προγραμματική συμφωνία η οποία θα μπορούσε ίσως να σηματοδοτήσει ότι η δράση μαζί με άλλες φιλελεύθερες δυνάμεις θα μπορούσαν να μπουν όντως στη Βουλή και να αποτελέσουν μια πραγματική φωνή. Τους στέλνουμε εκεί, αλλά τους στέλνουμε και ενωμένους και να ακούμε αυτές τις απόψεις που όλοι γνωρίζουμε. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, γιατί περισσότεροι είστε φίλοι εδώ, από το 1970, 26 ετών τότε, όταν μπήκα στην οικογενειακή επιχείρηση και μέχρι σήμερα θα έλεγα, υπηρέτησα την επιχειρηματικότητα με πάθος θα έλεγα, γύρω από τα θέματα που έχουν να κάνουν με την πρωτογενή παραγωγή, με το Made in Greece, με την καινοτομία, την τεχνολογία και γενικώς την διεθνοποίηση των ελληνικών επιχειρήσεων. Σήμερα πρέπει να σας πω ότι τα αισθήματά μου είναι μεικτά και κάπως αντικρουόμενα. Είμαι απογοητευμένος για τις εξελίξεις από το 1970 μέχρι σήμερα. Είμαι οργισμένος για τη σημερινή κατάντια, στην οποία δηλώνω ευθύς εξ αρχής ότι νιώθω συνυπεύθυνος. Αλλά νιώθω και δικαιωμένος για τις επιλογές τις επιχειρηματικές και τις απόψεις μου τις επιχειρηματικές μέχρι σήμερα. Και τέλος θέλω να σας πω ότι είμαι και αισιόδοξος. Διότι από αυτή την κρίση πιστεύω ότι θα καταλήξει σε καλό των πολλών, έστω και αν κάποιοι άλλοι από τους πολλούς, οι οποίοι είχαν ακολουθήσει τον σωστό δρόμο, είχαν ακολουθήσει τους κανόνες, σήμερα παρασύρονται από αυτή την τεράστια και την καταπληκτική, την φοβερή κρίση, χωρίς να φθαίνε. Ας μην ξεχνάμε λοιπόν, επίσης και το γειτονικό παράδειγμα για την αισιοδοξία μιλάω, το παράδειγμα της γειτονικής Τουρκίας, η οποία πριν από μέσα σε 5 χρόνια, από τότε που ανέλαβε ο Ερντογκάν, με ένα δάνειο από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο όχι παραπάνω από 35 δισεκατομμύρια, μέσα σε 5 χρόνια κατάφερε όχι μόνο να ορθοποδήσει, αλλά να είναι και σήμερα μια διεθνής δύναμη. Και ξεκίνησε από μια χρεοκοπία, στην οποία οι Έλληνες τολμούσαν να πάνε να αγοράσουν τις τράπεζές τους. Θεωρώ, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, θεωρώ μεγάλη επιτυχία της μεταπολεμικής Ελλάδας τα τελευταία τα 30 χρόνια του 50, του 60 και του 70, ότι κατάφερε να προσελκύσει τότε πολλές ξένες επενδύσεις και να ξεκινήσει και την ανάπτυξη της δικής της βιομηχανίας. Και βέβαια στη Θεσσαλονίκη έχουμε χαρακτηριστικά τέτοια παραδείγματα, γνωστές η ΕΣΟ, η ΣΥΝΓ, η ΕΘΙΛ, η Hellenic Steel, η Goodyear και βέβαια η βιομηχανία ζάχαρης, η ΣΕΚΑΠ, η ΣΕΚΟΒΕ. Ήταν όλες βιομηχανίες οι οποίες είχαν ξεκινήσει και είχαν δώσει ένα σημαντικό μήνυμα στην ελληνική οικονομία. Όπως θεωρώ και εγκληματική αποτυχία της Ελλάδας των επομένων 30 ετών, αυτό που λέμε μεταπολιτευτική περίοδο, όταν το κράτος και η κοινωνία παρασύρθηκαν είτε από τις ψεύτικες υποσχέσεις, είτε από το εύκολο χρήμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την κατανάλωση, την κακή διαχείριση των οικονομικών του κράτους, τον ακραίο λαϊκισμό θα έλεγα και την μοιραία διαπλοκή που ήρθε, με συνέπεια να καταστραφεί κατά την άποψή μου όλο το παραγωγικό δυναμικό, όλος ο παραγωγικός ιστός στην Ελλάδα. Ο παρονομαστής, ο καταλύτης και στις δύο περιπτώσεις ήταν κοινός. Ήταν η εμπιστοσύνη των επενδυτών. Στην πρώτη περίπτωση η εμπιστοσύνη απλά ήταν θετική, στη δεύτερη περίπτωση η εμπιστοσύνη ήταν αρνητική. Με αυτή τη φωνή λοιπόν του ανθρώπου της παραγωγής, του ανθρώπου του επιχειρηματία, της πραγματικής οικονομίας, της φωνής της παραγωγικής αστικής τάξης, θέλω να συμβάλλω στη σημερινή συζήτηση. Σήμερα βρισκόμαστε ίσως στην πιο κρίσιμη στιγμή της
σύγχρονης Ελλάδας. Το πολιτικό σύστημα έχει καταρρεύσει και μοιάζει να είναι αδύναμο να πάρει αποφάσεις έστω και πριν από την καταστροφή. Η οικονομία καταρρέει, με τις επιχειρήσεις να είναι σχεδόν στραγγαλισμένες από την πρωτοφανή έλλειψη ρευστότητας και η ύφεση να φέρνει αυτόν τον φαύλο κύκλο για τον οποίο είπα ότι όλοι μας έχουμε ευθύνη. Χρειάζεται μια επανεκκίνηση της οικονομίας, η οποία βέβαια έχει ως προαπαιτούμενο ένα καλό και αποτελεσματικό κράτος. Αλλά αυτό είναι δική μας δουλειά. Είναι δουλειά όλων μας. Δεν είναι δουλειά μνημονιακών και αντιμνημονιακών. Είναι πια δουλειά μεταξύ υπευθύνων και ανεύθυνων. Και βέβαια η επιχειρηματική κοινότητα έχει και ρόλο και άποψη. Και επειδή με προειδοποίησε ότι έχω μόνο 8 με 10 λεπτά και έφαγα ήδη τα 2, θέλω να προλάβω, θα μιλήσω λίγο πιο γρήγορα για να σας μεταφέρω όσο πιο συνοπτικά μπορώ τις βασικές σκέψεις μου. Έχετε φάει τα 2 μετά τα 8 περίπου, έτσι, να ξέρω. Για το σημερινό θέμα, λοιπόν, τη σωτηρία και την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας στην Ελλάδα. Το πρόβλημα, αγαπητοί φίλοι, κατά την άποψή μου, είναι ένα και μοναδικό. Δεν μπορεί να συνεχίσει η Ελλάδα να εισπράττει 50-55 δισεκατομμύρια και να ξοδεύει 80-85. Πρέπει κατεπηγόντως, αλλά πολύ μεθοδικά, να καλυφθεί αυτή η διαφορά και προφανώς όχι από φόρους, αλλά από τη μείωση του κράτους, από τη μείωση των δαπανών και κυρίως από την αύξηση των ανταγωνιστικών ελληνικών προϊόντων και από εξωστρέφεια και από εξαγώγημα ελληνικά προϊόντα. Η λύση είναι επίσης μία και μοναδική. Πρέπει να αντιστρέψουμε την κακή ψυχολογία, το απαξιωτικό κλίμα και να ξαναγίνουμε χώρα ελκυστική για επενδύσεις. Επενδύσεις στην πραγματική οικονομία, οι οποίες μπορούν να διευρύνουν την παραγωγική βάση στη χώρα μας και πάνω απ' όλα να εξασφαλίσουν τις εκατοντάδες χιλιάδες θέσεις εργασίας, τις οποίες όλοι έχουμε ανάγκη, έτσι ώστε αυτοί να στηρίξουν την πραγματική οικονομία. Και εδώ βέβαια ερχόμαστε στο γνωστό φαύλο κύκλο του αυγού και της κότας. Για να ξεκινήσει η ελληνική οικονομία πρέπει να αποκατασταθεί το κλίμα αξιοπιστίας, το κλίμα αυτό που εκπέμπει το κράτος μας. Και βέβαια πριν να κερδίσει τους ξένους επενδυτές πρέπει να κερδίσει τους Έλληνες επιχειρηματίες και τον Έλληνα απλό πολίτη. Πρέπει να αρχίσουν τελικά κάποια στιγμή να επανέρχονται αυτά τα 50-70 δισεκατομμύρια ευρώ τα οποία φύγανε από τις τράπεζες και να αρχίσουν να ξαναμπαίνουν στις τράπεζες για να μπορέσει να έχουμε κάποια ρευστότητα. Κατά την άποψή μου, 3 είναι οι βασικοί πυλώνες αποκατάστασης της εμπιστοσύνης του κράτους. Ο πρώτος πυλώνας είναι η αποκατάσταση ενός πολιτικού συστήματος, εγώ το λέω πολιτικού συστήματος νέας κοπής, με νέους ισχυρούς θεσμούς ελέγχου όσων αποφασίζουν να ασχοληθούν με την πολιτική. Και βέβαια η αποκατάσταση του λαϊκού αισθήματος δικαίου για μια παραδειγματική τιμωρία αυτών και μια απονομή δικαιοσύνης σε όσους πολιτικούς ή δημόσιους υπαλλήλους έχει αποδειχθεί τελεσίδικα ότι παρανόμησαν. Ας μην περιμένουμε από τον απλό πολίτη να αυτοτιμωρηθεί. Πρέπει επιτέλους κάποιοι που ήταν πραγματικά υπεύθυνοι να λογοδοτήσουν και να λογοδοτήσουν παστρικά, αποκαθιστώντας τις ζημίες που έκαναν, να επιστρέψουν τα χρήματα που πήρανε και ακόμη και να δημευθεί και η περιουσία τους και αυτών και των παιδιών τους. Μόνο έτσι μπορεί να αποκατασταθεί ένα αίσθημα δικαίου που νομίζω ότι περιμένει αυτή τη στιγμή ο Έλληνας πολίτης. Ο δεύτερος πυλώνας αφορά την αποκατάσταση της πραγματικής έννοιας της επιχειρηματικότητας, του εργοδότη, ο οποίος αναλαμβάνει ένα ρίσκο για να κάνει ένα κέρδος. Πρέπει να διασφαλίζεται η ικανότητα του κράτους να προστατεύει την κοινωνία από κακούς επιχειρηματίες, παντού υπάρχουν κακοί, αλλά ταυτόχρονα να προβάλλεται με κάθε τρόπο και σε κάθε επίπεδο η έννοια της σωστής επιχειρηματικότητας και των ωφελημάτων που προκύπτουν από την επιχειρηματικότητα. Δεν είναι δυνατόν, κυρίες και κύριοι, να συνεχίσει αυτή η δαιμονοποίηση του επιχειρηματία και του κέρδους που κάνει ο επιχειρηματίας, διότι από μια, θα έλεγα και να μου επιτρέψετε την έκφραση, κακόβουλη αριστερή αντίληψη του ότι οτιδήποτε έχει κέρδος είναι κακό και ότι η εποχή πρέπει να καταλάβουμε ότι η εποχή του κακού βιομηχάνου που πίνει το αίμα των εργαζομένων έχει περάσει. Οι εργαζόμενοι και οι εργοδότες σήμερα είναι μαζί μπροστά με τον ίδιο στόχο. Και ο τρίτος πυλώνας είναι η μείωση, βέβαια, το είπε και ο Στέφανος, του μεγάλου σπάταλου κράτους και ο επανασχεδιασμός όλων των θεσμών που εξυπηρετούν και όχι καταδικάζουν τον επιχειρηματία και τον ιδιώτη πολίτη γενικότερα.
Αν κάνουμε σοβαρά και αποτελεσματικά αυτά τα βήματα, τότε μπορούμε να πάρουμε ακόμη 2 αποφάσεις. Να κάνουμε μια στρατηγική ανάπτυξη που πρέπει να ακολουθήσει η Ελλάδα και να αναπτύξουμε ένα νέο μακροπρόθεσμο brand, ένα σήμα κατά τεθέν για τα βασικά προϊόντα που θέλουμε να είναι ανταγωνιστικά και να παράγονται στην Ελλάδα. Και όσον αφορά τη στρατηγική, οι άξονες είναι ο τουρισμός, είναι η αγροτική οικονομία, είναι η ενέργεια. Είναι μια καταπληκτική μελέτη, η οποία δεν έχω τον χρόνο να σας την αναλύσω, αλλά όσοι μπορούν να την διαβάσουν να την κάνουν, να το κάνουν. Είναι μια μελέτη της McKinsey, την οποία έκανε ο ΣΕΒ μαζί με τον ΙΟΒΕ, οι οποίοι πολύ χαρακτηριστικά μιλάνε στοχευμένα ποιοι είναι οι τομείς της οικονομίας οι οποίοι έχουν μέλλον και πρέπει να αναπτυχθούν στην Ελλάδα και πώς αυτοί οι τρεις, τουρισμός, επαναλαμβάνω, με το περιβάλλον και τον πολιτισμό, η αγροτική οικονομία και η ενέργεια με τον ορυκτό πλούτο, μπορούν να δώσουν 500.000 νέες θέσεις εργασίας και 55 δισεκατομμύρια ευρώ καινούριο ΑΕΠ μέσα στα επόμενα 10 χρόνια. Και βέβαια θα πρέπει να δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε μαζί με αυτά τα προϊόντα που θα παράγουμε ένα καινούριο brand στα ελληνικά προϊόντα, ένα brand το οποίο να έχει προστιθέμενη αξία στην Ελλάδα. Πρέπει να παράγουμε αυτά που μπορούμε να παράγουμε ως ανταγωνιστικά. Δεν μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε στην Ελλάδα και αυτά που μπορούμε να κάνουμε πρέπει να τα κάνουμε καλά, αλλά να καταλαβαίνουμε ότι τα κάνουμε καλύτερα από τους άλλους. Και φτηνότερα από τους άλλους και ποιοτικά καλύτερα από τους άλλους. Στο στόχο που θέτει η σημερινή εκδήλωση «Σωτηρία της ανάπτυξης της επιχειρηματικότητας», έχω βέβαια πάρα πολλά να σας πω, αλλά προτιμώ να σας παραθέσω 10 βασικούς προβληματισμούς που μπορούν εύκολα να γίνουν προτάσεις και πολύ πιο εύκολα να γίνουν αποφάσεις από πολιτικούς οι οποίοι έχουν την δυνατότητα να πάρουν τέτοιες αποφάσεις. Προφανώς θέλω να περιοριστώ σε τομείς και μέτρα που μπορούν να βοηθήσουν την επιχειρηματικότητα και τις επενδύσεις. Επενδύσεις και ξένων και Ελλήνων. Αναφέρθηκα στο θέμα του κύρους και την αποκατάσταση του θεσμού του επιχειρηματία και του κέρδους. Θα προχωρήσω στην φορολογία, η οποία πρέπει να είναι σαφής, πλήρης, απλή στην επιλογή της, εκτεταμένη χρήση σύγχρονης τεχνολογίας, αυστηρότερες κυρώσεις για την φοροδιαφυγή και πάνω απ' όλα σταθερή για τουλάχιστον 10 χρόνια. Δεν μπορεί να γίνεται αυτό το καραγκιόζλικι που έλεγε και ο Δήμαρχός μας, κάθε μέρα να αλλάζει το φορολογικό καθεστώς. Κανείς ξένος δεν πρόκειται να έρθει. Πόσο μάλλον σοβαρός. Πάταξη της διαπλοκής και στήρας γραφειοκρατίας με κάθε πρόσφορο μέσο, δεν θέλω να αναφερθώ αναλυτικά. Τροποποίηση του συντάγματος σε πολλά σημεία που χρειάζεται, αλλά αν θέλουμε να είμαστε, πρέπει να αρχίσουμε γρήγορα και σεμνά. Θα έλεγα σε πρώτη φάση, θωρακίζοντας λίγο το πολιτικό μας σύστημα με τα θέματα ασυλίας, ευθύνης υπουργών, πόθεν έσχες, αποζημιώσεις, συντάξεις, προνόμια κτλ. Και το δεύτερο, οτιδήποτε έχει να κάνει με τις διευκόλυνσεις των επενδύσεων. Πρέπει να δούμε το θέμα της δικαιοσύνης. Πρέπει να γίνει μια ταχύτατη απονομή της δικαιοσύνης. Δεν μπορεί να καθυστερεί τόσο πολύ η δικαιοσύνη, ούτε να ασχολείται με μηδαμινά πράγματα, με θέματα μηδαμινής αξίας και να ποινικοποιεί πράγματα που δεν πρέπει να ποινικοποιούνται, ακόμη να αναγκάζει τους ανθρώπους και την πολιτική να μην μπορούν να παίρνουν αποφάσεις. Τα θέματα των κοινοτικών πόρων, επειδή είμαστε επιχειρηματίες, πρέπει να αντιληφθεί το κράτος ότι έχει τη δυνατότητα πρέπει να έχει μηχανισμούς για να μπορεί να τα απορροφά και να τα αξιοποιεί άμεσα. Καινοτομία και τεχνολογία, θα πρέπει να δούμε πώς μπορεί να έρθει η έρευνα πιο κοντά στην επιχειρηματική πράξη και στην παραγωγή. Η παιδεία θα πρέπει τελικώς, ένα είναι το θέμα στην παιδεία, να φύγει η πολιτική μέσα από τα πανεπιστήμια. Όλα τα υπόλοιπα πανεπιστήμια μας είναι πάρα πολύ καλά. Ο τρόπος με τον οποίο είναι δεμένοι με την πολιτική είναι το πρόβλημα. Και βέβαια οι τομείς της αγροτικής οικονομίας και του τουρισμού, έχουμε ανθρώπους που θα μας μιλήσουν αργότερα γι' αυτό, που νομίζω ότι περιττεύει η δική μου παρέμβαση. Κλείνοντας, θα ήθελα να μοιραστώ την άποψη μαζί σας, που ξέρω ότι συμμερίζεται και η πλειοψηφία των ανθρώπων που γνωρίζουν να κάνουν στρατηγική, γνωρίζουν να δουλεύουν επιχειρήσεις, έχουν κολλήσει ένσημα ΙΚΑ, ξέρουν από οικονομία και ξέρουν από management. Στο σημείο που έχει φτάσει η οικονομία, αλλά και ο χρόνος που θα χρειαστεί για μεταρρυθμίσεις, θα πρέπει να υπάρχουν προτεραιότητες και ρεαλιστική διαχείριση της κρατικής περιουσίας. Είτε αυτό είναι κινητή, είτε είναι ακίνητη. Και όταν λέω κινητή, εννοώ τις κρατικές επιχειρήσεις. Πρώτη προτεραιότητα, οι ξένες επενδύσεις. Από εκεί πρέπει να αρχίσουμε, έστω και αν καταλαβαίνουμε ότι στην αρχή θα πάρουν όλα τους τα κέρδη έξω, θα μας αφήσουν μόνο
τα προστοζήν, αλλά θα μας δώσουν και τεχνολογία και θέσεις εργασίας που τις έχουμε μεγάλη ανάγκη. Όσον αφορά τη ρεαλιστική διαχείριση της κρατικής περιουσίας, εδώ πέρα δεν πρέπει να πέσουμε, αγαπητοί φίλοι, στην παγίδα και δεν πρέπει να συγχωρήσουμε αυτούς τους εφήμερους λαϊκισμούς και μεγαλοστομίες περί εθνικής κυριαρχίας. Είμαστε και θέλουμε να παραμείνουμε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θέλουμε να είμαστε μια χώρα ανεξάρτητη και σοβαρή μέσα στη διεθνή οικονομία. Άρα πρέπει κράτος και κυβερνήσεις, έχουμε υποχρέωση να έχουμε την ικανότητα να μελετάμε σε βάθος, να καταρτίζουμε συμφωνίες και συμφωνίες οι οποίες να είναι για όφελος της πατρίδας μας και να εξασφαλίζουν τα ζωτικά μας συμφέροντα, αλλά ταυτοχρόνως να μπορούμε να κάνουμε συμφωνίες και παραχωρήσεις οι οποίες θα δίνουν θέσεις εργασίας και θα αναπτύσσουν την οικονομία. Δεν θα αναφερθώ παραπάνω για τις παραδείγματα, ίσως μου δοθεί η ευκαιρία, έχω να σας πω παραδείγματα για αυτόν τον στόχο. Θα έλεγα ότι τελικώς το κράτος πρέπει να αυξήσει τα έσοδα του από πραγματικούς φόρους και από την πραγματική οικονομία, έτσι ώστε να μπορεί να τα επενδύσει και στην κοινωνία και στις κοινωνικές παροχές και στην ποιότητα ζωής του πολίτη. Αρκεί να είμαστε... Κύριε Ευθυμιάδη, τελειώνω. Έχετε 1 λεπτό για να συμπληρώσετε τη δεύτερη εισήγησή σας. Μιλάτε 15 λεπτά. Θα ήθελα να σας πω ότι ο τόπος είναι διαβολικά ευλογημένος, το οικόπεδο είναι μοναδικό, αλλά και πλούσιο. Οι άνθρωποι είναι αυτοί που είναι και το πρόβλημα και η λύση. Ευχαριστώ.